Και τώρα να καλέσω στο βήμα την κυρία Παπαδοπούλου, η οποία θα μας μιλήσει για ηλεκτροφυσιολογία και τοξικότητα φαρμάκων και την περίπτωση της υδροξυχλωροκίνης. Όπως σας είπα και πριν, η κυρία Παπαδοπούλου ανέλαβε το νεότευκτο τμήμα της ηλεκτροφυσιολογίας στο Διάθλασης. Λοιπόν, να πούμε γιατί διαλέξαμε αυτό το θέμα. Δεν είναι τυχαίο, το διαλέξαμε επίτηδες. Γιατί όσοι ακούνε για ηλεκτροφυσιολογία θεωρούν ότι είναι κάτι πολύ μακριά από την καθημερινή μας πρακτική και ότι έχει να κάνει μόνο με τις συγγενείς οχροπάθειες ή τέλος πάντων με κάποιες παθολογίες οι οποίες μπορεί να δούμε μία το χρόνο, δύο στο χρόνο. Άρα αξίζει να κάνουμε αυτά τα πράγματα και να χάνουμε τόσο καιρό για να κάνουμε αυτές τις εξετάσεις. Οπότε διαλέξαμε επίτηδες αυτό το θέμα για να δούμε τελικά πόσο κοντά θα πρέπει να είναι αυτές οι εξετάσεις στην καθημερινή μας πρακτική και πόσο πίσω, από την άλλη μεριά, είμαστε σε κάποια θέματα τοξικότητας, ειδικά που αφορούν τα screening που δυστυχώς στη δική μας τη χώρα δεν έχουν θεσπιστεί με νόμο. Παντού στο εξωτερικό υπάρχει νόμος, ανάλογα με την παθολογία, πότε πρέπει να γίνονται και πώς πρέπει να γίνονται. Οπότε, αν δεν τα κάνει είτε ο οφθαλμίατρος, είτε ο γιατρός οικογενειακός, όπως θα δούμε, ή ο ρευματολόγος, οποιοδήποτε γράφει κάποιο φάρμακο που θα μπορούσε να είναι τοξικό, έχει και τις ανάλογες κυρώσεις. Λοιπόν, ό,τι λοιπόν θα πούμε βασίζεται σε αυτά τα δύο τα μεγάλα τα papers, τα οποία μπορείτε να τα βρείτε ελεύθερα στο διαδίκτυο. Μέχρι το 2016 είχαμε το American Academy, την American Academy μας είχε πει τα guidelines. Από πέρυσι το Φεβρουάριο, δηλαδή λιγότερο από ένα χρόνο, έχουμε τα πιο καινούργια recommendation και όπως βλέπετε ήδη έχει το revision date, το review date, το οποίο θα είναι το Φεβρουάριο του 2021. Άρα βλέπετε πόσο πολύ εξελίσσονται, ανάλογα με το πόσο εξελίσσονται και οι μέθοδοι που έχουμε στην καθημερινή μας εξάρτηση του επαγγέλματος για να μπορούμε να διαγνώσουμε πιο πρόημα αυτές τις παθολογίες. Γιατί μιλάμε λοιπόν για τοξικότητα φαρμάκων. Μιλάμε για τοξικότητα φαρμάκων γιατί έχει παρατηρηθεί από επιδημιολογικές μελέτες ότι σχεδόν το 40% του ενήλικου πληθυσμού παίρνει πάνω από 5 φάρμακα καθημερινά. Φυσικά τα φάρμακα καλυτέρεψαν τη ζωή μας για πάρα πολλές αρρώστιες, αλλά μας εκτίθουν συνάμα και στην τοξικότητα που μπορούν να έχουν αυτά τα φάρμακα σε διάφορα στήματα του οργανισμού μας. Εμείς φυσικά θα δούμε αυτά που αφορούν το μάτι. Η τοξικότητα της χλωροκίνης είναι γνωστή από πάρα πολλά χρόνια, διότι ήταν ένα φάρμακο που έχει χρησιμοποιηθεί πάρα πολύ στο παρελθόν κατά της ελονοσίας. Τα τελευταία χρόνια έχει αντικατασταθεί σχεδόν ολοσχερός από την υδρόξυχλωροκίνη γιατί είναι καλύτερα ανοιχτή. Παρ' όλα αυτά και η υδρόξυχλωροκίνη μπορεί να έχει τοξικότητα. Τώρα χρησιμοποιείται ευρέως από ρευματολόγους, από δερματολόγους αλλά και από άλλες κατηγορίες γιατρών. Πιο πολύ πάρα πολύ συχνά για τον ερυθυματώδη λύκο και για την αρθρίτη, ρευματοειδή αρθρίτιδα. Είπαμε ότι γνωρίζουμε την τοξικότητα της χλωροκίνης και υδροξυχλωροκίνης. Άρα γιατί τη χρησιμοποιούμε. Τη χρησιμοποιούμε γιατί έχει δύο χαρακτηριστικά. Είναι ένα καλό φάρμακο γιατί είναι ασφαλές σε σχέση με τα υπόλοιπα φάρμακα που χρησιμοποιούνται για να αντιμετωπίσουμε τις ίδιες παθολογίες και είναι αποτελεσματική. Παρ' όλα αυτά δεν πρέπει να ξεχνάμε την τοξικότητα. Όσον αφορά τον οφθαλμό, μπορεί, όπως βλέπουμε εδώ, να ενδιαφέρει τον κερατοειδή, το ακτινοτό, αλλά πιο πολύ μας ενδιαφέρει η τοξικότητα στον αμφιβληστροειδή. Αυτό που γίνεται στον κερατοειδή είναι κάποιες ήπιες εναποθέσεις στο επιθήλιο, οι οποίες όμως δεν ενοχλούν, δεν μειώνουν την οπτική οξύτητα και σε καμία περίπτωση δεν θα αποτελέσουν λόγο για να σταματήσουμε τη θεραπεία με την υδροξυχλωροκίνη. Διαφορετικά τα πράγματα είναι όταν αρχίζει η τοξικότητα στον αμφιβληστροειδή.
όταν αρχίζει η τοξιδότητα στον αφιβληστροειδή, η οποία ξεκινάει γιατί η υδρόσι χλωροκίνη έχει πάει και δένεται πάρα πολύ καλά στη μετελανίνη, άρα στο μελάχρον επιθήλιο, και αυτό που προκαλεί είναι μια τοξικότητα στην οχρά, με καταστροφή των φωτοϋποδοχέων, και αν δεν αντιμετωπιστεί έγκαιρα διακόπτοντας το φάρμακο, τότε θα φτάσουμε στο bullseye μακιουλόπαθη και με μια αναστρέψιμη απώλεια της όρασης. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε ότι υπάρχουν δύο κλινικές εικόνες. Η μία είναι, αν και ενδιαφέρουν πολύ, μιλάμε για πολύ μικρές διαφορές, παρόλα αυτά πρέπει να το ξέρουμε για να ξέρουμε και τι εξετάσεις πρέπει να κάνουμε. Η μία είναι πιο κεντρική, η οποία μπορεί να αρχίσει να μας δείχνει αυτές τις αλλοιώσεις στο οπτικό πεδίο, που βλέπετε ότι όσο περνάνε τα χρόνια όμως εγκαθίσταται εδώ ένα σκότωμα, ενώ αρχικά θα μας δείχνουμε εδώ κάποιες αλλοιώσεις που φαίνονται στα multifocal ERG και πολύ μικρές αλλοιώσεις στο OCT. Και υπάρχει μία η οποία είναι πιο περιφερική, πάντα όμως στον οπίστιο πόλο και πάντα όσον αφορά την οχρά, η οποία όπως βλέπετε εδώ βλέπουμε πιο περιφερειακά ένα ring υπεραυτοφθορισμού, το οποίο δείχνει ότι εκεί πέρα έχουμε στρες στο μελάχρον επιθήλιο. Και εδώ ένα αρχόμενο σκότωμα στο οπτικό πεδίο 30 μοιρών και πιο περιφερειακά ένα παθολογικό multifocal ERG. Αυτές οι δύο κλινικές εικόνες έχουν συνδεθεί και με κάποιες φυλές. Δηλαδή λένε ότι η πιο κεντρική μορφή είναι πιο συχνή στους Ευρωπαίους, οι άλλοι στους Ασιάτες. Αυτά δεν έχουν αποδειχτεί ακόμα, αλλά είναι καλό να τα ξέρουμε ότι υπάρχουν και τα δύο, γιατί όπως θα δούμε στη συνέχεια, θα πρέπει να κάνουμε κάποιες εξετάσεις για να τις διαγνώσουμε έγκαιρα. Τι παρουσιάζουν οι ασθενείς? Είναι αμφωτερόπλευρες οι αλλοιώσεις που παρατηρούμε. Οι ασθενείς, αυτό που αν θα φτάσουν να έχουν συμπτωματολογία, γιατί καλό θα είναι να το διαγνώσουμε και να μην έχουμε έκπτωση κεντρικής όρασης, αλλά αυτό που θα μας λένε ότι βλέπουν έχουν ένα κεντρικό σκότωμα, και όσο προχωράει φυσικά η παθολογία, έχουμε μία μείωση της κεντρικής οξύτητας μέχρι και της αντίληψης των χρωμάτων. Σε πολύ ακραίες περιπτώσεις, σε πολύ σοβαρές μορφές, έχουμε μία ατροφία του αμφιβληστροειδή και της οχράς, με λέμπτυνση των αγγείων στα τελικά της στάδια. Μιλώντας για την επιδημολογία, είναι πολύ πιο συχνή από όσο φανταζόμαστε. Απλώς παλιά είχαμε τη δυνατότητα να διαγνώσουμε, επειδή δεν είχαμε τόσες πολλές εξετάσεις, στα τελικά της στάδια. Άρα πρέπει να ξέρουμε ότι είναι πολύ πιο συχνή από ό,τι φανταζόμαστε. Το 7,5% των ασθενών που μακροχρόνια παίρνουν υδρόσι χλωροκίνη μπορούν να παρουσιάσουν αμφιβληστροειδοπάθεια, και αυτό το ποσοστό ανεβαίνει στο 20-50% μετά από 20 χρόνια θεραπείας. Το 20 χρόνια θεραπείας μπορείτε να σας φαίνεται φοβερό, πολλά χρόνια, αλλά η υδρόσι χλωροκίνη δίνεται για χρόνιες παθήσεις, οπότε οι ασθενείς μπορούν να την παίρνουν για πάρα πολλά χρόνια. Οπότε μη σας φαίνεται ότι είναι πάρα πολύ. Ποια άλλη risk factors έχουμε? Το πιο σημαντικό είναι η δόση. Εδώ επίσης δεν πρέπει να μπερδευτούμε, γιατί η δόση βασίζεται στο κιλό, και όπως γράφουν οι Αγγλοσάξονες, το real weight. Δηλαδή, για την υδρόσι χλωροκίνη είναι 5 μιλιγκράμ, για τη χλωροκίνη που είναι πιο τοξική είναι 2,3. 5 μιλιγκράμ, αν το βάλετε ότι, αν πάρουμε έναν μέσο ενήλικα 80 κιλά, είναι 5,8-40, είναι 400 μιλιγκράμ. Οι ταμπλέτες υδρόσι χλωροκίνης υπάρχουν σε 200 και 400 μιλιγκράμ. Οι θεραπείες μπορεί να έχουν καθημερινά πάνω από μία ταμπλέτα. Οπότε, όταν έρχεται κάποιος για screening, πρέπει να ξέρουμε, να αναγάγουμε δηλαδή τη δόση στα κιλά του, για να δούμε αν ξεπερνάμε το τοξικό limit που μας έχουν δώσει. Ο δεύτερος πολύ σημαντικός παράγοντας είναι
πόσο καιρό έχει αρχίσει τη θεραπεία, πόσο καιρό την παίρνει. Γιατί έχουμε δει ότι όταν η θεραπεία συνεχίζεται, την παίρνει πάνω από 5 χρόνια, τότε αυξάνεται και η πιθανότητα να εκδηλώσει την τοξικότητα στον αμφιβληστροειδή. Εδώ έχω κάνει ένα λάθος, έχω γράψει retinal disease, αλλά είναι renal disease. Άρα είναι συνδεδεμένη και με την λειτουργικότητα των νεφρών. Οπότε όταν υπάρχει νεφρική ανεπάρκεια ή έστω νεφρική δυσλειτουργία, η τοξικότητα είναι πολύ πιο έντονη. Επίσης, αν είτε στο παρελθόν ή συγχρόνως, παίρνει άλλα φάρμακα που μπορούν να έχουν κακή επίδραση στον αμφιβληστροειδή, να είναι τοξικά. Όπως παραδείγματος χάρη η ταμοξιφένη. Και επίσης, σημαντικό, αν προϋπάρχει ήδη κάποια οχροπάθεια. Αυτό είναι σημαντικό για 2 λόγους. Πρώτον, γιατί αν υπάρχει ήδη οχροπάθεια, έχουμε μια πιο ευαίσθητη οχρά, όπου μπορεί πολύ πιο εύκολα να εκδηλώσει το πρόβλημα. Και δεύτερον, γιατί μπορεί να μην μπορούμε να κάνουμε καλά το screening, διότι η ήδη υπάρχουσα οχροπάθεια μπορεί να μας κρύψει τις αρχόμενες αλλοιώσεις που μπορεί να προκαλέσει και η δρόση χλωροκίνη. Οπότε σε αυτή την περίπτωση ίσως θα πρέπει να συζητήσουμε με το θεράποντα γιατρό να μην ξεκινήσει τη θεραπεία, αλλά πρώτα να ξεκινήσει με άλλα φάρμακα. Τι έχουμε εμείς τώρα από τη μεριά μας για να το διαγνώσουμε? Έχουμε αντικειμενικές και υποκειμενικές εξετάσεις, φυσικά τα οπτικά πεδία. Έχουν διαφορά, αρχικά μπορεί να κάνουμε το πιο κεντρικό, γιατί η βλάβη, ειδικά στις δικές μας, στο δικό μας το πληθυσμό, ξεκινάει λίγο πιο κεντρικά. Παρ' όλα αυτά, αν δούμε αλλοιώσεις στον αυτοφορισμό, θα πρέπει να κάνουμε και αυτό που κάνουμε το 30 μοιρών το οπτικό πεδίο. Και αντικειμενικές εξετάσεις έχουμε το spectral domain OCT, τον αυτοφθορισμό και τα multifocal ERG. Ξεχάστε όλα τα υπόλοιπα. Δεν έχει καμία αξία να κάνετε βιδοσκόπηση, καμία αξία να κάνετε το AMSLER, το color test, να χρησιμοποιείτε τα OCT της παλιάς γενιάς, αγγιογραφίες ή και τις παλιότερες μεθόδους που χρησιμοποιούσαμε στην ηλεκτροφυσιολογία, όπως τα Full Field ERG ή τα EOG. Όλα αυτά δεν υπάρχει. Είστε λάθος αν τα κάνετε. Τι περιμένουμε από αυτά τα τεστ? Από το οπτικό πεδίο αυτό που είπαμε θα δούμε ένα σκότωμα κεντρικό. Από το OCT θα δούμε αλλοιώσεις όσον αφορά στη στιβάδα των φώτων υποδοχέων. Από τον αυτοφθορισμό, αυτό που θα δούμε στις αρχόμενες καταστάσεις, ring υπεραυτοφθορισμού που δείχνει ότι έχουμε στρες στο μελάχρον επιθήλιο και ένα υποαυτοφθορισμού στα τελικά στάδια που μας δείχνει την ατροφία του μελάχρον επιθήλιου. Ενώ, όπως είπε και η συνάδελφος πριν, στα multifocal ERG, αυτό που θα δούμε, μία αύξηση του λόγου R1, R2 στα 2 κεντρικά ring, και αυτό που είναι πολύ σημαντικό και που πρέπει να έχουμε υπόψη μας, είναι ότι τα multifocal ERG είναι το ίδιο ή και πιο ευαίσθητα, όπως θα δούμε, από το spectral domain OCT, από τον αυτοφθορισμό, και μπορεί ακόμη να είναι και πιο πρώιμη διάγνωση με αυτούς, με τα multifocal ERG, ακόμα και πριν το οπτικό πεδίο. Άρα σε πολύ πιο πρώιμη φάση. Και τώρα βλέπουμε αυτά που είπαμε τώρα. Εδώ βλέπουμε ένα φυσιολογικό πεδίο. Εδώ βλέπουμε μια πτώση ευαισθησίας και στο pattern deviation έχουμε τα πρώτα ίχνη από το σκότωμα, που μετά γίνεται παραπάνω και μετά κλείνει εντελώς. Και εδώ βλέπετε στο OCT ότι έχουμε αλλοιώσεις. Εδώ ακόμα έχουμε στο κεντρικό κομμάτι της οχράς φωτοϋποδοχής και εδώ έχουμε πλήρη ατροφία. Και εδώ, όπως σας είπα, τον υπεραυτοφθορισμό και τον κεντρικό υποφθορισμό. Πάω λίγο πιο γρήγορα. Λοιπόν, όσον αφορά λοιπόν η χαρτογράφηση, όσον αφορά τα multifocal ERG, βλέπουμε ότι εδώ έχουμε φυσιολογικά επάρματα, ενώ εδώ αρχίζει ήδη να υπάρχουν αλλοιώσεις πολύ πριν βγουν στην περιμετρία. Άρα το multifocal ERG είναι το ίδιο ευαίσθητο με το οπτικό πεδίο, αλλά σε σχέση με αυτό έχει το πλεονέκτημα να είναι μια αντικειμενική μέτρηση. Γιατί όμως είναι τόσο σημαντικό το screening? Είπαμε ότι είναι σημαντικό
γιατί όταν υπάρχει η αμφιλιστροειδοπάθεια είναι μία αναστρέψιμη, δεν έχουμε κάποια θεραπεία παρά μόνο να διακόψουμε τη θεραπεία με το φάρμακο που την προκαλεί και γιατί έχει μεγάλη ημιπερίοδο ζωής αυτό το φάρμακο και επειδή συνδέεται και πάρα πολύ καλά στη μελανίνη του μελάχρουν, αυτό μπορεί να προκαλέσει την εξέλιξη της αμφιβληστοειδοπάθειας ακόμα και μετά τη διακοπή του φαρμάκου. Και υπάρχουν papers τα οποία δείχνουν ότι προχωράει η βλάβη στον αμφιβληστοειδή ακόμα και 7 χρόνια μετά τη διακοπή της θεραπείας. Απ' την άλλη όμως είναι και απαραίτητο να ξέρουμε ότι δεν πρέπει να στερήσουμε από τον ασθενή μία θεραπεία που μπορεί να είναι αποτελεσματική και καλά ανεκτή, γιατί φοβόμαστε ή ίσως να υπάρχει κάποια τοξικότητα. Άρα πρέπει να το διαγνώσουμε πολύ νωρίς και γι' αυτό πρέπει να κάθε φορά να ανανεώνουμε τα στάνταρ μας ώστε να μπορέσουμε όσο το δυνατόν πιο γρήγορα να κάνουμε τη διάγνωση. Τι γίνεται λοιπόν όταν έρχεται ένας ασθενής που θα ξεκινήσει τέλος πάντων τη θεραπεία με χλωροκίνη, υδρόσυχλωροκίνη. Αυτό που γίνεται σαν αρχική καταγραφή ιδανικά πριν την έναρξη της θεραπείας, αλλά έστω 6 μήνες ή 12 μήνες από την έναρξη της θεραπείας, είναι μία φωτογραφία βυθού και ένα OCT. Τώρα θα μου πείτε, μα εσύ μας είπες πριν ότι η φωτογραφία βυθού δεν έχει κανένα ρόλο. Ναι, δεν έχει ρόλο. Ο μοναδικός ρόλος σε αυτή τη φάση είναι να αποκλείσει ότι υπάρχουν και άλλες παθολογίες, για τις οποίες θα πρέπει να μην γίνει θεραπεία. Άρα, αν εδώ έχουμε αλλοιώσεις, τότε κάνουμε και ένα οπτικό πεδίο και αν αυτό δεν είναι φυσιολογικό, τότε δεν ξεκινάμε τη θεραπεία. Μιλάμε με τον γιατρό για να μην ξεκινήσει καν τη θεραπεία. Εάν όμως αυτές η φωτογραφία και το OCT είναι φυσιολογικά και δεν υπάρχουν άλλα risk factors, τότε το screening θα ξεκινήσει 5 χρόνια μετά την χορήγηση της υδρόσυχλωροκίνης. Αν όμως υπάρχουν οι risk factors που είπαμε πριν, τότε θα ξεκινήσει το screening ένα χρόνο μετά και θα επαναλαμβάνεται και κάθε χρόνο. Τι αφορά το screening, τι κάνουμε. Αυτό ήταν για το πώς ξεκινάμε. Τώρα, μετά τα 5 χρόνια... Υποσχέθηκε σε ένα τέταρτο και πάει για μισάωρο. Ναι, είναι η τελευταία. Είναι η προτελευταία, αν δεν κάνω λάθος. Τι κάνουμε λοιπόν όταν έρχεται ο ασθενής. Όταν έρχεται ο ασθενής, αρχικά κάνουμε αυτές τις εξετάσεις. Αυτές οι εξετάσεις γίνονται γιατί τις έχουμε πιο εύκολα στο γραφείο μας. Ιδανικά θα μπορούσαμε να κάνουμε κατευθείαν τα multifocal ERG και να είμαστε okay. Αυτό όμως δεν γίνεται, γιατί αν σκεφτείτε ότι σε όλη την Ελλάδα ή αν δεν πάρουμε όλη την Ελλάδα, στη Βόρεια Ελλάδα έχουμε μόνο 2 μηχανήματα, καταλάβατε ότι δεν έχει ο καθένας μας πρόσβαση σε αυτά τα μηχανήματα. Οπότε, το ίδιο γίνεται και στην Αγγλία και στα άλλα μέρη, είναι λίγο πιο δύσκολη η πρόσβασή τους, οπότε βάζουν αρχικά αυτές τις εξετάσεις, ώστε να δούμε ποιοι θα καταλήξουν να τα κάνουν. Αν λοιπόν αυτές οι εξετάσεις είναι OK, είμαστε OK και θα τις επαναλάβουμε κάθε χρόνο. Αν αυτές οι εξετάσεις δεν είναι OK, τότε έχουμε τοξικότητα, οπότε μιλάμε με τον γιατρό για να δούμε τι θα κάνουμε αν θα αλλάξουμε θεραπεία. Τι γίνεται όμως σε αυτές τις περιπτώσεις που κάποια είναι σωστή και κάποια δεν είναι. Δηλαδή εδώ έχουμε ότι το οπτικό πεδίο δεν είναι καλό, αλλά το CT και ο αυτοφθορισμός είναι καλός. Και τι γίνεται αν το οπτικό πεδίο είναι φυσιολογικό, αλλά το OCT και το αυτοφθορισμός είναι παθολογικός. Σε αυτές τις περιπτώσεις δεν υπάρχει καμία άλλη εξέταση που να σας λύσει τις απορίες από τα multifocal ERG. Άρα, αν τα multifocal ERG είναι φυσιολογικά, δεν υπάρχει πρόβλημα, συνεχίζουμε κάθε χρόνο. Αν τα multifocal ERG είναι παθολογικά, τότε υπάρχει τοξικότητα και μιλάμε για να σταματήσουμε την θεραπεία. Κλείνοντας αυτήν την προτελευταία, όντως. Λοιπόν, είναι πολύ καλή εξέταση το οπτικό πεδίο. Αυτό δεν είναι μία, αυτό είναι τρεις. Όχι, κοίτα, αυτή και τελείωσα. Λοιπόν, τα οπτικά πεδία είναι πάρα πολύ καλή εξέταση, αλλά το κακό που έχουν είναι ότι είναι υποκειμενική. Δηλαδή, έχουμε ανάγκη την συνεργασία του ασθενή. Από μόνα τους δεν αποτελούν τον gold standard για τη διάγνωση ή την πρώιμη διάγνωση. Το ίδιο και για το OCT. Είναι πάρα πολύ καλό, αλλά πρέπει πάντα να το συνδυάσουμε με μία άλλη εξέταση. Ποτέ από μόνο του δεν μπορεί να μας λύσει τις απορίες. Πρέπει πάντα να το συνδυάσουμε. Συν ότι το 10% των ασθενών που έχουν τοξικότητα από τη χλωροκίνη μπορεί να έχουν φυσιολογικό OCT.
Η αυτοφθορισμός το ίδιο δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί μόνος του ώστε να πούμε υπάρχει δεν υπάρχει τοξικότητα. Πάντα πρέπει να το συνδυάσουμε με κάποιο άλλο, με κάποια άλλη εξέταση. Το μοναδικό λοιπόν που μπορεί να χρησιμοποιηθεί από μόνο του είναι το Multifocal ERG, το οποίο είναι πολύ ευαίσθητο για την πρώιμη διάγνωση και έχει και το πλεονέκτημα ότι είναι μια αντικειμενική εξέταση. Είπαμε γιατί είναι σημαντικό το screening, είπαμε γιατί κάνουμε όλες αυτές τις εξετάσεις. Άρα, ή κάνετε όλες αυτές τις εξετάσεις και αν κάπου χάσετε, δεν ξέρετε πού να καταλήξετε σε ένα συμπέρασμα, το στέλνετε για να κάνει και Multifocal ERG ή κάνετε κατευθείαν Multifocal ERG. Το σωστό, κατά την άποψή μου, είναι αυτές οι εξετάσεις να γίνονται σε κέντρα που να διαθέτουν όλη την τεχνολογία και να μπορούν να κάνουν όλες τις εξετάσεις για να μην ταλαιπωρείται και ο ασθενής και, και φυσικά να έχουμε μια σίγουρη διάγνωση. Και όπως είπα πριν, ξεχάστε ό,τι γινόταν μέχρι πέρσι, μέχρι τα περασμένα χρόνια, διότι όλες αυτές οι εξετάσεις δεν γίνεται να διαγνώσουν την τοξικότητα σε πρώιμη φάση. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, Κατερίνα, και καλές δουλειές.